Λοιπόν, γράφω εγώ. Μάρκο! Βάζεις τις μικρές κινήσεις σου! Ω μαλάκα, μόνο τα κάνει αυτά. Θα δούμε να το κατεβάσω. Κλείς το γκάζ και θα κατέβει να πούμε. Εγώ κάτω. Έλα πίσω, χαμηλάκι πίσω. Είναι ο ίδιος ρε μαλάκα. Σώπα ρε, έλα από τη, έλα αριστερά. Αριστερά έλα, βγες αριστερά. Αριστερά πού ρε? Έλα κι άλλα από εδώ ρε. Από εκεί ως θες. Πήγαινε ευθεία και έλα από εδώ. Όχι, το φοβάμαι τον ήλιο, ήδη με ενοχλεί. Από εκεί δεν είναι ο Αν ήλιος. πας χαμηλά δεν θα έχει ήλιο. Έτσι, ευθεία. Α, όχι. Όχι από εδώ, από εκεί. Μάρκο, πήγα τα μάξια. Πάρε ψήσου. Πιο λίγο. Το χέτι δεν έχουμε μέσα εκεί. Το χέτι δεν είναι αυτό το μοντέρ. Έλα πιο κοντά και στα χόρτα, Μαρκό.